σοβαρά μιλάτε, κυρία μου. Και σας είπε ο άντρας μου αυτό ακριβώς. Ο δικός μου άντρας. Είστε σίγουροι? Του Θοδωρή του Σαρκατζή. Επιμένετε. Για ξαναπάρτε λίγο σε 5 λεπτά, παρακαλώ. Πάρτε λίγο σε λίγο. Δεν μου λες, ρε. Ρε! Και λίγο σου είναι τώρα. Κανονικά αλλιώς έπρεπε να σε πω. Συμβαίνει κάτι? Πήρε μία τηλέφωνο και ενδιαφέρεται, λέει, για τα six pack του Σαρκατζή. Εκεί, κράτα στοιχεία. Θα τρελαθώ. Σοβαρολογείς τώρα. Να κρατήσω στοιχεία. Στοιχεία μιας άγνωστης που ενδιαφέρεται για τα six pack σου. Γιατί να μην ενδιαφέρεται, δεν καταλαβαίνω. Αφού είναι κορυφαία. Ώστε έτσι, τα six pack του Σαρκατζή είναι κορυφαία. Γιατί δεν είναι? Το αμυγδαλοβούτυρο για 2 συνεχόμενες χρονιές, 2024 και 2025, πήρε βραβείο καλύτερης γεύσης στη διεθνή διαγωνισμό στο Λονδίνο. Συγγνώμη, για ποια six pack μιλάμε? Για τα αλήματα αμυγδάλου. Απαλό, κράντσι, με μαύρη σοκολάτα, με μέλι, με φυσική πρωτεΐνη σόγιας, την πραλίνα αμυγδάλου. Δεν σου είπα ότι τα έβαλα στο site σε προσφορά. Α, ναι, τα six pack αμυγδάλου. Γιατί αυτή η επίθεση πριν? Γιατί πήρε μία τηλέφωνο και ζήταγε για τα six pack σου. Τα είχε δοκιμάσει, λέει, και ξετρελάθηκε. Και εγώ κατάλαβα άλλο six pack. Α, καλά. Όχι τίποτα άλλο, δεν έχω και six pack. Έχω μόνο six pack αλήματα αμυγδάλου και αυτά σε προσφορά. Άντε πάρε πίσω τη γυναίκα να ρωτήσει τώρα που τα στείλουμε. Καλά, ντε, αμέσως.